Λοιπόν, γεια σας παιδιά, ελπίζω να είστε όλοι καλά και σήμερα έχουμε ένα νέο βίντεο. Ένα βίντεο με FC Mobile. Και όπως βλέπετε εδώ έχω έτοιμα πακέτα να ανοίξουμε πάρα πολλά. Θα κάνουμε και θα κάνουμε άλλο ένα 87x97. Έχουμε πολλούς. Στο τέλος βασικά θα ανοίξουμε τώρα. Έχουμε εδώ 90 plus icons, 2 τέτοιους θέλουμε, 4 τέτοιους. Το icon δεν θα το κάνω, θα πάμε να ανοίξουμε αυτά τα 87. Που είναι πάρα πολύ καλά. Και πάμε, έχουμε καλές επιλογές. Πάμε κάτι καλό, θέλουμε hero. Λοιπόν, είναι walkout, είναι team of the year, Νιγηριανός, είναι striker, είναι ο Σιμέν. Πόσο? Ο Σιμέν 91 και πάει για 4,8. Πάμε και για ένα τελευταίο. Ένα τελευταίο τέτοιο. Έχουμε πολλούς. Έχουμε πάρα πολλούς. Λοιπόν, οπότε πάμε και για το τελευταίο, το τρίτο. Γιατί έχουμε κάτι καλό. Walkout είναι Γάλλος, είναι right mid, είναι από την Άστον Βίλα. Είναι ο Diaby 92 και πάει για 49. Παιδιά, παίζει trade έλεγε. Πίσω, παιδιά, μα που λέει το Diaby είναι ό,τι καλύτερο. Ευτυχώς δεν πουλιέται, παιδιά. Λοιπόν, πάμε να δούμε στην ομάδα που θα τον χωρέσουμε. Θα τον βάλουμε λογικά. Αλλαγή. Και θα μπαίνει στη θέση του Κιέζα. Ή θα μπαίνει ο Sonic. Θα δούμε πως θα το κάνουμε. Ωραία παιδιά, αλλά σήμερα έχουμε pack opening. Ανοίξαμε τώρα μερικά. Θα ανοίξουμε και αυτά. Οπότε πάμε να ανοίξουμε και αυτά. Μη σας χαλάσω χατήρι. Ωραία. 83-97. Θα κάνουμε μεγάλο pack opening σήμερα. Λοιπόν, είναι walkout, είναι Champions League. Το Champions League πανταργεί. Ισπανός, Ελέμ, Sociedad, ο Γερθαμπάλ. Ξεκινάμε φανταστικά. Να εξαγραμμίσουμε φότερα, αλλά τι να κάνουμε. Θέλουμε να γεμίσουμε το club. Rule breaker, trailblazers, rule breaker, τι είναι αυτό. Αργεντινός, CB, Tottenham Romero. 88 για 1 εκατομμύριο πάει.
Ριμπονγκ δεν τον δοκιμάζω για ποτέ. Τελευταίο. Μακάρι να είναι walkout. Το πατάω. Κινέζος goalkeeper δεν είναι καλό. Είναι ο Βαγκτάλ. Τέλος πάντων, παιδιά, πάμε εδώ πέρα και θα ανοίξουμε εδώ πέρα ότι πηγαίνουμε. Οι icons λέω. Η hero είναι πάρα πολύ ακριβή. Πιτρία, πάμε. Εδώ ό,τι μπορούμε να ανοίξουμε, να γεμίσουμε ξανά το club. Όσους έχουμε, όσα pack μπορούμε να ανοίξουμε, θα τα ανοίξουμε εδώ σήμερα μαζί. Πάμε. Είναι walkout. Περού, καλό είναι να τυχαίνουμε που και που walkouts. Γιατί γεμίζουν το κλαμπ, αλλά κάτι καλό δεν θα ήταν άσχημο από αυτά εδώ τα packs, γιατί δίνεις, ναι μεν δίνεις silvers, αλλά δίνεις και πολύ fodder, γιατί οι silvers χρησιμεύουν, γεμίζουν το club. Έχουμε πάρα Όπα, λάθος. Λοιπόν, πάμε ξανά να δούμε τι θα βγάλουμε, τι θα τύχουμε εδώ μαζί. Σήμερα θα κάτσουμε σχεδόν όλη νύχτα, γιατί το κάνω το βίντεο, εσείς δεν ξέρω πότε θα το δείτε, τίποτα πάλι. Γεμίζουμε φώτερο όμως, είναι το καλό με αυτά τα packs, σου δίνουν φόντερ. Πατάμε και είναι walkout, αλλά δεν είναι Άγγλος, είναι goalkeeper, είναι ο Pope, είναι ο Pope, είναι ο Pope 87, ωραία. Για δεξιοθέρμα να έχουμε κάτι πάρα πολύ ωραίο, κάτι καλό. Πάμε. Ωραία, δεν έχουμε κάτι. Καλά πάει αυτό μέχρι στιγμής. Το pack opening. Δώσαμε τον Χαϊούντ. Walkout. Άλλο είναι walkout, Κροάτης, CDM, Brozovic. Μπορούμε να κάνουμε μήπως 50-55 τώρα. Ναι. Θέλουμε πάρα πολλούς ακόμη. Ωραία. Φέρε εδώ για να γεμίσουμε το κλαμπάκι μας από σιλβεράκους. Ωραία, γεμίζουμε silver. Μας τελείωσαν, είμαστε πεντάριδες. Ωραία παιδιά, συνεχίζουμε με τα packs. Πάμε. Άλλους 6. Άλλους
11. Workout, ξανά workout. Τελεία striker immobile. Ωραία, τυχαίνουμε μεγάλους αριθμούς. Πρέπει να έχουμε και κάτι, και κανένα hero, κάτι πρέπει να βγάλουμε. Πρέπει να βγάλουμε κάτι, παιδιά, το πιστεύω ότι κάτι θα βγάλουμε. Σε 3 μέρες φύγει. Κάνει ανανέωση, δεν ξέρω τι κάνει. Walkout. Άλλη μια φορά, Ολλανδός, CB, όχι, Bayern, De Ligt. Διπλό De Ligt, Ρομπέρτο Φερνάνδες μετά. Πρέπει για να τύχουμε hero, πιστεύω ότι θα βγάλουμε hero. Πιστεύω ότι θα βγάλουμε Icon είναι Ιταλός Σέντερφορ Δελφιερό. Ζόλα, πόσο πάει ο Ζόλα. Τι είχαμε Icon από αυτό το pack. Εντάξει, δεν είναι άσχημο. Βγάλουμε Icon από αυτό το pack. Αλλά ούτε κακό. με 97 για να μην τα βάζω τώρα. Πάμε. Πάμε, παιδιά, συνεχίζουμε. 6. Τι γίνεται, γιατί? Ναι, αυτοί έχουν πει, αλλά... Πάμε, για να έχουμε ένα hero, κάτι ωραίο, κάτι γαμάτο, κάτι να χαϊπαριστούμε. Άλλο ένα τελευταίο θα κάνω και θα τα αφήσω τα packs. Θα κάνω άλλο ένα τελευταίο και θα πάμε να παίξουμε κανένα μάτς για του Χέτη, κανένα μάτς. Πάμε. Δώσε. Ο Σιμέν. Όχι. Δεν το κάνω Σιμέν. Μόφι. Πάμε τελευταίο, παιδιά, αλήθεια σας λέω. Η γεννητή τύχη που έχω να γραφτώ να μην τύχω τίποτα από αυτά τα packs. Πάμε. Το κάνω εγώ κάπου. Και τελευταίο. Τελευταίο. Γιατί θα μου τελειώσουν 3 κόντερ. Walkout. Αλλά δεν δίνει τίποτα. Είχαμε πολλά walkouts. Δεν έδωσε τίποτα. Τι να το κάνω. Σούπα. Παιδιά, μπορώ να κάνω με αυτό το folder που μαζέψαμε τον Diaby, δεν θα τον χρησιμοποιήσω ούτε άλλος, ούτε τον De Bruyne, ούτε αυτούς. Με τον folder που μαζέψαμε
που καταφέραμε να μαζέψουμε, μπορώ να κάνω ένα 90 με 95 icon base or hero base icon base or hero player possible rewards. Δεν ξέρω, είναι tradable, είναι untradeable. This player can't be traded. Ναι. Δεν ξέρω αν είναι tradable ή untradeable, πάντως εγώ θα ανοίξω. Γιατί τελειώνει σε 2 ώρες, οπότε πάμε να δούμε τι θα τύχουμε. Icon βεβαίως, Dalglish, μάλλον. Αυτές είναι. Μαζί με Rivaldo. Ναι, δεν ξέρω αν πουλούνται. Αν πουλούνται, είναι καλά. Ναι, δεν πουλούνται, ήταν tradable. Ναι, ήταν tradable. Τέλος πάντων, παιδιά, πάμε να παίξουμε ένα VS Attack και κάνα head to head, αν και head to head πονάνε λίγο τα μάτια μου. Είμαι λίγο κουρασμένος, γι' αυτό μιλάω και έτσι λίγο πολύ πεσμένα, λίγο βαριά. Πάμε να παίξουμε ένα VS Attack, ο άλλος έχει βόλιο 94, ρε παιδιά, τι μου λέτε τώρα. Το βίντεο αυτό θα ανέβει κανονικά, ελπίζω να έχω όρεξη να το ανεβάσω. Δεν έκανα τζάμπα το pack opening και πάμε, μου δίνει λίγο ενέργεια το VS Attack γιατί περνάω ωραία επειδή είναι Braverson. Laudrup, όχι, τι έβγαλε. Σον, ωραίος. Παιδιά, όσον από κοντά είναι πάρα πολύ καλός. Όσοι τον έχετε θα το ξέρετε. Αυτόν το συγκεκριμένο τι έβαλε. Για πάρτε Σον. Σας τον συνιστώ σε όλους. Δείτε εδώ κινήσεις που κάνει Laudrup. Πάρτε και Laudrup. Laudrup. Από παντού είναι φωτιά ο Laudrup, παιδιά. Όπου και να βρεθεί είναι κίνδυνος για την αντίπαλη ομάδα. Πω. Κακό, 6. 9-4. Σεντράκι, Έζα, δοκάρι, το πιστεύω. Παιδιά, θα μου το γυρίσει. Σον, Laudrup. 16. 6. Κάναμε το task. Walkout in Champions League. Ελβετό, CB, Newcastle, Scar. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like και ένα subscribe, να φτάσουμε, νομίζω είμαστε 60 εγγραφές, αν δεν κάνω λάθος, ή 58 ή 60, να φτάσουμε, βήμα-βήμα θα το πηγαίνουμε, να φτάσουμε τους 65 subscribers.
Σας παρακαλώ, πάμε παιδιά να το κάνουμε. Αυτό ήταν το βίντεο και γεια σας.